Γεια σας άνθρωποι, σας ενημερώνω ότι το άχρηστο podcast φτάνει στο τέλος του, γιατί από ό,τι φαίνεται ο κόσμος φτάνει στο τέλος του. Σε περίπτωση που ζείτε κάτω από μια bomb shelter πέτρα και δεν το έχετε δει, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, που ούτε πολύ Ηνωμένες είναι, πολιτισμό δεν έχουν, βομβάρδισαν πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν. Που όπως έχει πει ένα εξαιρετικό αστείο του Αλέξανδρου του Τσιγκίλη, του κλέβω το αστείο αν μου το επιτρέπει τώρα, δεν το ρώτησα, οπότε μάλλον δεν μου το επιτρέπει, αλλά το κάνω. Γιατί επιτίθεσε μόνο στο ένα κτίριο το οποίο μπορεί να επιτεθεί πίσω. Λέω εγώ τώρα. Anyway, και αναμένουμε τις επόμενες κινήσεις. Ξύπνησα κάπου στις 6 ώρα εγώ το πρωί σήμερα. Ανοίγω λίγο το κινητό, βλέπω βίντεο USA just bombed Iran. Λέω τέλεια. Ή όπως το λένε οι Αμερικάνοι, Iran. Γιατί έχει I μπροστά. Iran. Είναι η Ayn Rand και αυτή. Θα περάσουμε καλά. 20 χρόνια αργότερα, ξανά στη Μέση Ανατολή Αμερικάνοι. Τι μπορεί να πάει λάθος? Κάθε φορά που πλησιάζουν οι Αμερικάνοι στην ευρύτερη περιοχή, λες, ναι, εντάξει, είναι τα εμπιστεύσιμα και σταθερά χέρια των Αμερικάνων και του Ντόναλντ Τραμπ. Βεβαίως. Γιατί είμαστε καπιτάλες του κερατά ιμπεριαλιστές που θέλουμε το πετρέλαιο. Γιατί έχουμε στήσει ένα Ισραήλ εκεί το οποίο δεν μπορούμε να το αφήσουμε μόνο του να δέρνει τους πάντες γύρω του. Είναι σαν να έχεις μικρό αδερφό που είναι αρχίδι. Που του λες, ό,τι και να γίνει, εγώ θα είμαι δίπλα σου. Και λέει αυτός, hold my beer. Και πάει και αρχίζει και χτυπάει και βάζει χώμα στο νερό κάποιου από την έκτη δημοτικού, ενώ αυτός είναι τρίτη, ξέρω εγώ. Πηγαίνει και πετάει πέτρες σε καθηγητές. Και όλοι πάνε να του την πούνε και εμφανίζεσαι εσύ από δίπλα. Που για κάποιο λόγο είσαι ο MMA fighter 20χρονος αδερφός του και σαπακιάζει το ξύλο τα παιδάκια. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τους Ιρανούς να έχουν πυρηνικά. Μα δεν κάνουν πυρηνικές βόμβες. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να τους αφήσουμε. Μαλάκα, δεν βγάζει νόημα καν αυτή η πρόταση. Δεν πρόκειται να σε αφήσω να κάνεις κάτι κακό. Μα δεν σκοπεύω άμεσα να κάνω κάτι κακό. Επίσης, εσείς κάνετε κάτι κακό. Εμείς είμαστε πολιτισμένοι και όχι τρελοί. Βεβαίως, ποιοι είναι οι μόνοι που έχουν χρησιμοποιήσει πυρηνικές? Δεν είναι Ισλαμιστές. Να στο θυμίσω αυτό. Είναι οι Αμερικάνοι. 2 φορές για σιγουριά Χιροσίμα Ναγκασάκι. Είπες τη μία, εντάξει. Μας άρεσε η πρώτη όμως. Ξέρεις πώς είναι ο εθισμός? Θέλεις και μια δεύτερη. Και τώρα βομβάρισαν το Ιράν. Σε καμία περίπτωση δεν έχω τις γνώσεις για να κάνω κάποια ουσιαστική γεωπολιτική ανάλυση. Αλλά βλέπω ανθρώπους που είναι καλύτεροι και κάνουν καλύτερες αναλύσεις από μένα. Και το ζήτημα είναι πως το Ιράν μάλλον μπορεί να χτυπήσει αμερικάνικες βάσεις. Δεν είναι και δύσκολο. Πετάς μια πέτρα, πολύ πιθανό να χτυπήσει μια αμερικάνικη βάση. Έτσι. Είναι παντού. Μια φορά ήμουν Αλεξανδρούπολη, είπα γαμώ την Αμερική και είχα Αμερικάνο δίπλα μου. Εντάξει, τι να κάνουν τώρα? Ήταν αληθινή ιστορία αυτή? Όχι, αλλά θα μπορούσε να είναι. Χρησιμοποιώ επιχειρήματα Ισραήλ τώρα εγώ. Μπορούν να ρίξουν τον κόλο τους προς πρεσβείες και τα λοιπά, να κάνουν εκεί επιθέσεις και να κλείσουν τη διόρυγα του Χορμούς, πώς λέγεται. Παίρνει 33 χιλιόμετρα από τη μία ακτή στην άλλη, από εκεί περνάει το 20% του παγκοσμίου πετρελαίου, το οποίο θα πονέσει τις κολοτρυπίδες όλων μας, έτσι. Αμάν δηλαδή κιόλας, κατασκευάζαμε αυτόν τον πλανήτη και βάλαμε διόρυγες παντού τώρα. Δηλαδή και όλα αυτά να τα ελέγχουν οι Ισλαμιστές, να μην ελέγχει τίποτα, απλά πια οι λευκοί καλοί άνθρωποι, οι χριστιανοί. Αμάν δηλαδή. Τι κακό έχουν κάνει οι χριστιανοί στον Ισλαμικό κόσμο? Βασίλη, μήπως είστε πολύ κατά του χριστιανισμού? 100% και του Ισλαμισμού. Δεν είναι θέμα. Με τις θρησκείες δεν τα πάω καλά γενικά. Και όταν λέω δεν τα πάω καλά, πιστεύω ότι είναι μεγάλο πρόβλημα στην ανθρωπότητα εδώ και χιλιετίες. Και ότι είμαστε στο 2025 και θα έπρεπε να έχουμε ξεπεράσει το κομμάτι του ρατσισμού, της θρησκείας. Αλλά να μου πεις εδώ δεν έχουμε καταφέρει να πούμε, ξέρεις τι, πόλεμοι κακοί. Όχι πόλεμο. Που είσαι παιδάκι και σου λένε μην ακουμπάς το μάτι καίει. Το ακουμπάς το μάτι και λες α, κάηκα. Δεν θα το ξανακάνω αυτό το πράγμα. Αλλά όταν σκοτώνεις ανθρώπους είσαι αυτό ωραίο. Βεστήλ είναι μια πάρα πολύ μειοπική ανάλυση, επειδή δεν λαμβάνει υπόψη καμία παράμετρο. Ναι, οι άλλες παράμετροι είναι η οικονομία, η εξουσία και τέτοια. Προφανώς. Η ουσία του πράγματος είναι ότι σκοτώνουμε ανθρώπους, ξέρω εγώ. Μήπως θα έπρεπε να ξεκινάμε στα παιδάκια για να λέμε δεν σκοτώνουμε άλλα παιδάκια. Ορίστε, σκότωσε ένα παιδάκι να δεις, δεν θα νιώσεις ωραία. Και αν νιώσεις ωραία, σκοτώνεις αυτόν που ένιωσε ωραία, κατάλαβες. Και έχεις έναν ωραίο κύκλο που σκοτώνεις τους δολοφόνους. Είναι αυτό το ηθικό επιχείρημα και το δίλημμα βασικά που έλεγαν στον Batman ότι ένας δολοφόνος. Αν πεθάνει, θα υπάρχουν ίδιος αριθμός δολοφόνων. Ναι, αλλά αν σκοτώσει περισσότερους δολοφόνους, θα είναι λιγότεροι δολοφόνοι. Κατάλαβες. Έχει θέμα όγκου. Είναι θέμα όγκου. Κάνε τη δουλειά πολύ. Αν κάνεις κάτι λάθος, κάνε το σωστά. Αυτό κάνουν και οι Αμερικάνοι τώρα. Λένε, δεν μας αρέσει το Ιράν να έχει πυρηνικά. Επίσης έχει αρκετό πετρέλαιο. Το καθεστώς που εγκαταστάθηκε οφείλεται σε εμάς, γιατί είμαστε η CIA και η CIA έχει
μικρή παρεμβολή στα γεωπολιτικά. Μικρή. Οι Ιρανοί, μέχρι πριν καμιά 40 χρόνια πριν, είχαν δημοκρατία τέλος πάντων, όσο έχουμε δημοκρατία και οι υπόλοιποι. Ψήφιζαν. Μετά ήρθαν οι Αμερικάνοι και βάλαν δικό τους παιδάκι εκεί πέρα. Και μετά οι άλλοι επαναστάτησαν. Είπαν δεν θέλουμε οι Αμερικάνοι να μας γαμάνε. Το οποίο από τη μία πολύ λογικό, από την άλλη εντάξει, ξέρεις πώς θα καταλήξει αυτό. Να, γεια σας, τι κάνετε. Και τώρα όταν τυχαίνει να έχεις και πετρέλαιο, πας και λίγο γυρεύοντας. Πας τώρα κι εσύ και προϋπάρχεις εκεί που θα χτίσουμε το Ισραήλ. Άντε γαμίσου ρε φίλε, δεν μπορώ. Είναι δεμένα τα χέρια μου τώρα. Έχουμε και τον Τραμπ το φιλιρινικό. Έτσι, πώς παλιά είχαν όλοι οι ηγέτες των αυτοκρατοριών ένα επίθετο από δίπλα. Έτσι. Τραμπ ο φιλιρινικός βιαστής. Παιδόφιλος πολύ πιθανόν. Αλλά δεν βάζουμε ουσιαστικά. Μόνο το φιλιρινικός. Είναι τόσο φιλιρινικός που αν ήταν αυτός πρόεδρος της Αμερικής δεν θα συνέβαινε ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία συγκεκριμένα. Είναι τόσο φιλιρινικός που εμπόδισε Ινδία-Πακιστάν να πολεμήσουν πριν κάποιους μήνες που είχαν κάτι νταραβέρια. Πάντα είχαν. Τους εμπόδισε τόσο πολύ που βγήκαν και οι δύο πλευρές και είπαν δεν παρενέβη ο Τραμπ. Και τώρα που το Ισραήλ έχει πει δεν μ' αρέσουν οι γείτονές μου. Δεν το έχετε πάθει και εσείς ρε παιδιά. Ούτε εγώ συνέχεια τους βλέπω τους γείτονές μου και ξενερώνω. Τώρα, αν είχα πρόσβαση σε πυρηνικά και Iron Dome, δηλαδή αν το ταβάνι μου δεν ήταν μπετό, το οποίο έχουμε προσπαθήσει να τρυπήσουμε μια φορά για να βάλουμε κάτι πάνω και δεν μπορούσαμε. Άρα, μάλλον έχω Iron Dome κι εγώ. Μένω σε bunker. Το κινητό μου δεν πιάνει σήμα εδώ μέσα. Πρέπει να είμαι κοντά στο παράθυρο. Κατάλαβες. Άρα, κι εγώ δεν γουστάρω τους γειτονές μου και τους πετάω πέτρες μερικές φορές όταν δεν βλέπουν. Και μετά όταν μου πετάνε αυτοί πίσω πέτρες, λέω όχι, όχι, τι κάνετε, εγώ είμαι ειρηνικός. Εγώ είμαι η μόνη δημοκρατία της περιοχής. Είμαι ο μόνος ο οποίος τάιζε γατάκια στο μπαλκόνι του. Αφήστε με. Είστε κατά του Ισραήλ. Ο σιωνισμός είναι ένα αγνό πράγμα. Και είναι τέλειο γιατί σε όλο αυτό η ελληνική κυβέρνηση είναι συνένοχη, έτσι. Είναι 100% μέσα σε όλο αυτό. Βασικά, όχι 100%. Είμαστε 250% γιατί αυτό μου αρέσει στην Ελλάδα γενικά, στην εξωτερική πολιτική της Ελλάδας, στην ανύπαρκτη εξωτερική πολιτική της Ελλάδας, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Μου αρέσει πάρα πολύ που ο Μητσοτάκης είναι απλά μαλάκα και η κυβέρνησή του σε μια φάση. Αν να κάνουμε κάτι λάθος, θα το κάνουμε σωστά. Όχι απλά θα υποστηρίζουμε Ισραήλ την ώρα που πραγματοποιεί μια γενοκτονία και ταυτόχρονα επιτίθεται σε κάθε γειτονική χώρα. Όχι. Θα λέμε συνέχεια ότι έχουμε μια στρατηγική συμμαχία μαζί τους, θα αγοράζουμε όπλα από αυτούς και θα φιλοξενούμε και τον εγκληματία πολέμου, τον Νετινιάχου. Είναι όταν οι γονείς σου λένε να μην κάνεις λάθος παρέες και εσύ πας και κάνεις παρέα με πρεζάκια, ρε μαλάκα. Που να σου πω κάτι, τα πρεζάκια είναι καλύτερα γιατί είναι θύματα των ναρκωτικών. Πας και κάνεις παρέα με gangsters. Έτσι σε μαμά, τώρα θα δει. Να μην κάνω κακές παρέες. Ναι, ορίστε. Περνάμε καταπληκτικά. Δεν γίνεται ρε μαλάκες στη ζωή μου να ζήσω 2 εισβολές στον κόλπο. Δηλαδή, οριακά 3. Αν ήμουν λίγο μεγαλύτερος, κάποιος έχει ζήσει 3. Φτάνει ρε Αμερικά. Βρείτε άλλο μέρος, Αμερικανοί. Υπάρχουν και άλλα μέρη στον πλανήτη. Κάτι λέγατε για το Μεξικό δηλαδή. Είναι από κάτω. Δεν λέω κάτι πόλεμο με το Μεξικό, αλλά τι σημασία έχει τι λέω εγώ. Δεν έχω κάποιο λόγο σε ό,τι συμβαίνει. Επίσης είναι τέλειο ότι απαντάνε με Twitter πλέον. Δηλαδή, υπάρχει ένας διάλογος με Twitter. Έβλεπα μια ομιλία του Bernie Sanders που του φωνάζουν από κάτω κάποιος από το κοινό και λέει μόλις βομβαρδίσαμε το Ιράν. Και βλέπεις τον Bernie Sanders να μαζεύει όση ζωή του έχει μείνει του ανθρώπου. Καλά να είναι. Και να λέει ένα. Λοιπόν, και έρχεται εκείνη ώρα ότι κάποιος του δίνει και χαρτί. Του λέει αυτό. Με πήραν τηλέφωνο τώρα στο ενδιάμεσο, δεν θυμάμαι τι έλεγα. Κάτι θα έλεγα για το Ισραήλ και την Ελλάδα. Λέω ότι εμπιστεύομαι εννοείται την κρίση του Κυριάκου Μητσοτάκη και των συνεργατών του, ή όποιος τον βγάζει βόλτα το πρωί, δεν ξέρω, ή να κατουρίσει, για να κάνουν τις σωστές κινήσεις. Όπως σαν εξωτερική πολιτική κάναμε τις κατάλληλες κινήσεις με τη Λιβύη, που είναι σε εμφύλιο τόσα χρόνια. Η μία πλευρά με τον τουρκικό επεκτατισμό, η άλλη λίγο πιο Λιβύη ζήτω. Και η μία πλευρά έλεγε στην Ελλάδα, δώστε μας κάτι, μιας και δεν γουστάρετε τους Τούρκους στο Μητσοτάκη. Και αυτός έλεγε, ναι, πάρτε κάτι φουσκωτά. Και τώρα αυτοί οι δύο συνεργάστηκαν και μας την είπανε και δημιουργήθηκε διπλωματικό επεισόδιο με την Ελλάδα. Μια ζωή μερακλείδες. Όσοι άνθρωποι το παίζουν καλοί διπλωμάτες, πώς είναι τόσο σκατά, ρε μαλάκα. Απ' την άλλη, θα βγει αυτό που όταν ευριάζω, λέω σε ανθρώπους να πεθάνουν όλοι. Το λέω συνέχεια τον τελευταίο καιρό. Να πεθάνουν, λέω. Και όλοι θυμώνουν. Λένε, μη λες τέτοιες λέξεις. Και κοιτάξτε τώρα τι δυνάμεις έχω. Λέω να πεθάνουν όλοι και εγώ προκαλώ αυτό που συμβαίνει. Απ' την άλλη, όσο ζούμε, δεν έχουμε δει πυρηνικά. Έχουμε δει, όχι. Μόνο οι τυχεροί τότε Χιροσίμα Ναγκασάκι είδανε. Που δεν είχαν και καλές τηλεοράσεις στην Ελλάδα, δεν είχαμε καν τηλεοράσεις. Το τι μου λες. Δηλαδή, δεν θέλετε να δείτε μια βόμβα να πέφτει έτσι, να δείτε το μανιταράκι το ωραίο τώρα που πήγαμε να δούμε το Oppenheimer και ήταν σαν κλανιά αυτή η έκρηξη. Έχω δει καλύτερη έκρηξη σε άνιμε. Δεν θέλετε να δείτε μια έτσι καλή έκρηξη, να κάνει μπουμ, να νιώσει το σεισμό, να μυρίσει τη ραδιενέργεια, να δεις πάλι 15.000 αποβολές ένα χρόνο. Α, το παιδί σας δεν βγαίνει
πεθαίνει, γιατί έχει ένα κεφάλι ακόμα. Α, και επίσης όσοι άνθρωποι έχετε διαλέξει να κάνετε παιδιά αυτή την περίοδο. Καλή επιλογή, μπράβο. Είστε χερέκακας. Δεν είμαι χερέκακος. Χεσμένος πάνω μου είναι η λέξη. Από χε ξεκινάει και αυτή. Γράφετε λίγο διαφορετικά. Αλλά να σου πω κάτι. Μπορώ να κάνω κάτι. Μπορώ να μετακομίσω Ελβετία ίσως, να δοκιμάσω. Δεν ξέρω πόσο βοηθάει αυτό σε περίπτωση πυρηνικών. Δεν ξέρω αν τα λεφτά παίζουν όσα σπίδα και προς τα πυρηνικά. Αλλά δεδομένου ότι αν με ρωτήσεις πού είναι το πιο ασφαλές μέρος, θα σου πω Νέα Ζηλανδία. Απλά εκεί μπορεί να έχουν τσουνάμια. Είναι λίγο ωκεανός γύρω-γύρω. Αλλά εκεί γυρίστηκε το Lord of the Rings. Ενώ στην Ελβετία δεν γυρίστηκε το Lord of the Rings. Και ξέρεις τώρα, σε όλα αυτά, επειδή είναι πολύ χωμένη η Τουρκία, ο Ερντογάν είναι λίγο το τραπέζι στο οποίο γίνονται όλες οι διαπραγματεύσεις. Και δεν πολύ γουστάρει το Ισραήλ. Συμφωνούμε με τον Ερντογάν σε κάτι. Νομίζω είναι το μόνο. Θα γίνει καμιά μαλακία και τόσα χρόνια που μαζεύουμε εξοπλισμούς γιατί. Επεισόδιο θερμό με την Τουρκία. Επεισόδιο θερμό με την Τουρκία. Ζω 32 χρόνια. Αυτό το επεισόδιο με την Τουρκία πραγματικά τόση επανάληψη δεν έχω δει στη ζωή μου. Το στο Κωνσταντίνο και Ελένης. Δηλαδή, τι Τουρκία και Τουρκία και Τουρκία. Και τώρα η μαλακία θα γίνει από το Ισραήλ. Θα έρθει μια μέρα να μου πει κάποιο γεια σας, σας επιστρατεύουμε. Θα πω, μα έχω J5. Δεν πειράζει, χρειαζόμαστε και εσάς. Είστε σίγουροι? Δεν έχω περάσει εκπαίδευση και δεν σκοπεύω. Δηλαδή, βάλτε με φυλακή. Όπου θα με πυροβολήσετε, να σου πω κάτι. Ας επιταχύνουμε το αποτέλεσμα. Ναι, πυροβόλαμε τώρα, ξέρω εγώ, από το να με πυροβολήσει κάποιο ξένος. Δικό μας παιδί. Δεν λένε πιστόλι από τον τόπο σου κι ας είναι μπλοκαρισμένο. Δεν το λένε. Το λέω εγώ. Από το να πάω τώρα σε κάνα μέτωπο να με πυροβολήσει κανένα Τούρκος, κανένα Ιρανός. Που, να πω κάτι. Αν χρειαστεί σε ένα πόλεμο να καλέσει εμένα που έχω και J5 και είμαι εγώ, μάλλον δεν σου πάει καλά ο πόλεμος, φίλε μου. Ίσως θα πρέπει να σκεφτείς να βγεις από τον πόλεμο με κάποιον τρόπο. Ίσως. Δηλαδή, αν έρθεις σε εμένα, κάπου κάνατε λάθος λίγο στρατηγικό. Όχι ένα, πολλά. Ίσως είναι δηλαδή πιο λογική επιλογή η αυτοκτονία του Χίτλερ μέσα στο μπάνκερ του από το να πεις φέρε το Βασίλη. Θα το χρειαστούμε για ειδικές αποστολές. Και η ειδική αποστολή θα είναι εγώ σε μια γωνία την ώρα που φεύγουν σφαίρες από δίπλα και είμαι ευαίσθητος με ήχους και τέτοια να κάνω. Ειδική αποστολή. Ποιος θα κάνει το πιο ωραίο? Αν ζούμε και αύριο, τα λέμε. Να κάνω τέτοιο άχρηστο podcast από το μέτωπο. Θα γαμούσα αυτό. Για το content. Γιόλο. Και πάλι, γεια.